πάνω από τη Θεσσαλονίκη, εκεί όπου τα στενά της άνω πόλης γίνονται πιο ήσυχα, ο αέρας μυρίζει για σεμί και ψιθυρίζει παλιές ιστορίες, υπάρχει ένα μέρος που μοιάζει να αιωρείται ανάμεσα στη γη και τον ουρανό. Ένας μικρός ναός που δεν σε καλεί με μεγαλείο, αλλά μεγαλύνει. Περνάς στο κατόφλι του και νιώθεις πως κάτι απαλό αγγίζει την ψυχή σου, σαν ανάμνηση από κάτι ιερό, κάτι που δεν θυμάσαι πια, αλλά που πάντα κουβαλάς μέσα σου. Ένα κομμάτι αιωνιότητας σκαρφαλωμένο στις πέτρες της άνω πόλης, που εδώ και 15 αιώνες φωτίζει τη Θεσσαλονίκη με έναν τρόπο μοναδικό. Αυτός ο τόπος είναι η Μονή Λατόμου, γνωστή και σαν Μονή του Οσίου Δαβίδ. Είμαι η Τζίνα και μαζί εξερευνούμε κάθε προορισμό, ανακαλύπτοντας τις μοναδικές κρυμμένες ιστορίες που τον κάνουν ξεχωριστό. Αν σου αρέσουν τα ταξίδια σε μέρη που κρύβουν αυθεντικές ιστορίες, πνευματικότητα και μια άβρα μυστηρίου, τότε μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι για να μην χάνεις κανένα βίντεο. Αν δεν την ξέρεις, δεν θα την βρεις εύκολα. Κανένα μεγάλο πανό δεν τη διαφημίζει, καμία επιγραφή δεν την κραυγάζει. Είναι από εκείνους τους τόπους που θέλουν να τους ανακαλύψεις, όχι να τους επισκεφτείς. Τα λιθόστρωτα ανηφορίζουν, το βλέμμα σου πέφτει στις κόκκινες στέγες, στα γιασεμιά που ξεμυτίζουν από τις αυλές και εκεί, σχεδόν κρυμμένη πίσω από τοίχους, εμφανίζεται η αυλή της Μονής. Μικρή, ταπεινή, σιωπηλή. Μα αυτή η σιωπή δεν είναι άδεια. Είναι γεμάτη φωνές από αιώνες πίστης, από ψιθύρους μοναχών και προσευχές. Η ιστορία της ξεκινά πολύ πριν από τον Όσιο Δαβίδ, στα τέλη του 5ου αιώνα μετά Χριστόν, όταν χτίστηκε σαν καθολικό μονής, πιθανότατα αφιερωμένη στο Χριστό Σωτήρα. Το όνομα Λατόμου το πήρε επειδή βρισκόταν κοντά σε αρχαία λατομεία, ενώ η ονομασία Όσιος Δαβίδ καθιερώθηκε αργότερα τον 20ο αιώνα προς τιμήν του Οσίου Δαβίδ του Θεσσαλονικαίος, ενός ασκητή που έζησε εκεί τον 6ο αιώνα. Κατά την Οθωμανική περίοδο, όπως πολλά χριστιανικά μνημεία, μετατράπηκε σε τζαμί γνωστό σαν Σουλτάν Τζαμί ή Τζαμί Καλαμιών. Ευτυχώς κατά την περίοδο εκείνη οι τοιχογραφίες και τα ψηφιδωτά καλύφθηκαν με σοβά, γεγονός που συνέβαλε στη διατήρησή τους μέχρι σήμερα. Ανακαλύφθηκε ξανά και αναστηλώθηκε στις αρχές του 20ου αιώνα, φέρνοντας στο φως την αρχική του έγκλη. Η παράδοση, σύμφωνα με κείμενο του μοναχού Ιγνατίου από τον 9ο αιώνα, αναφέρει πως το μνημείο χτίστηκε από την Θεοδόρα, την κόρη του αυτοκράτορα Μαξιμιανού, ο οποίος ήταν διώκτης των χριστιανών. Η Θεοδόρα ασπάστηκε κρυφά τον χριστιανισμό και ζήτησε από τον πατέρα της να της κτίσει μια οικία με λουτρό. Η ίδια όμως, αντί για λουτρό, έχτισε ένα μικρό ναό και στόλισε την αψίδα του με ένα μοσαϊκό που δεν έμοιαζε με κανένα άλλο. Το κάλυψε μάλιστα με δέρμα βοδιού και σοβά για να μην προδοθεί. Το ψηφιδωτό μετά την οικονομαχία αποκαλύφθηκε με θαυμαστό τρόπο στο μοναχό Σενούφιο, όταν στην διάρκεια ενός σεισμού κατέπεσε το κονίαμα και το δέρμα. Το ψηφιδωτό της Αχυροποιήτου ή Εμμανουήλ είναι αναμφίβολα το πιο εντυπωσιακό και σπουδαίο στοιχείο της Μονής Λατόμου. Βρίσκεται στην κόχη του ιερού και απεικονίζει τον νεαρό Χριστό ως Εμμανουήλ, περιτριγυρισμένο από τα σύμβολα των 4 Ευαγγελιστών. Αυτό το ψηφιδωτό είναι εξαιρετικά σπάνιο και μοναδικό,
καθώς είναι ένα από τα ελάχιστα δείγματα παλαιοχριστιανικής τέχνης που σώζονται στην Ελλάδα και απεικονίζουν το Χριστό με τόσο νεανική μορφή να κάθεται πάνω σε πολύχρωμο ουράνιο τόξο και να κρατάει στο αριστερό του χέρι ανοιχτό λιτάριο. Κάτω από τα πόδια του κυλούν οι 4 ποταμοί του Παραδείσου, Φυσών, Γεών, Τίγρης και Εφράτης. Γύρω του συμβολίζονται οι 4 Ευαγγελιστές, ο Ματθαίος ως άνθρωπος, ο Μάρκος ως λέοντας, ο Λουκάς ως βόδι και ο Ιωάννης ως αετός. Αριστερά του εικονίζεται ο Ιεζεκιήλ και δεξιά του ο Αββακούμ, με το ψηφιδωτό να χαρακτηρίζεται από έντονους χρωματικούς τόνους, χαρακτηριστικό της παλαιοχριστιανικής ψηφιδογραφίας. Η τεχνοτροπία του, τα ζωηρά χρώματα και η εκφραστικότητα των προσώπων το καθιστούν ένα πραγματικό αριστούργημα. Η Μονή Λατόμου είναι ένα σχετικά μικρός ναός, τετράκοχος, με περίγραμμα ορθογώνιου, πράγμα που την κάνει να ξεχωρίζει αρχιτεκτονικά. Εκτός από το ψηφιδωτό, στο εσωτερικό του ναού σώζονται και τμήματα μεταγενέστερων τοιχογραφιών που χρονολογούνται από τον 12ο μέχρι τον 14ο αιώνα. Αν και όχι τόσο εντυπωσιακές όσο το ψηφιδωτό, προσθέτουν στην ιστορική και καλλιτεχνική αξία του μνημείου. Δεν αποτελεί έκπληξη το γεγονός ότι η Μονή Λατόμου μαζί με άλλα παλαιοχριστιανικά και βυζαντινά μνημεία της Θεσσαλονίκης έχει ανακηρυχθεί μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO από το 1988. Αυτή η διάκριση υπογραμμίζει την παγκόσμια σημασία της και την ανάγκη για τη διατήρησή της. Αν βρεθείς στη Θεσσαλονίκη, η επίσκεψη στη Μονή Λατόμου είναι κάτι που δεν πρέπει να χάσεις. Είναι ένα μέρος που συνδυάζει την ιστορία, την τέχνη και την πνευματικότητα σε ένα μικρό χώρο. Θα νιώσεις δέος μπροστά στην ομορφιά του ψηφιδωτού και θα μπορέσεις να ταξιδέψεις πίσω στο χρόνο, ανακαλύπτοντας ένα κομμάτι της πλούσιας βυζαντινής κληρονομιάς της πόλης. Είναι ένα υπέροχο παράδειγμα του πώς ένα φαινομενικά μικρό κτίριο μπορεί να κρύβει τόσο μεγάλη ιστορία και καλλιτεχνική αξία. Μην το προσπεράσεις. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις like και εγγραφή στο κανάλι. Είμαι η Τζίνα και μαζί ταξιδεύουμε στην Ελλάδα και τον κόσμο. Σε ευχαριστώ που ήσουν μαζί μου και σε αυτό το ταξίδι.